Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε FIFA 25. Κάντε like και εγγραφή για να κάνουμε και άλλα βίντεο. Παιδιά, δεν ξέρουμε τώρα θα παίξουμε εγώ με τον Άγγελο. Όχι εναντίον ρε μπρο. Θα παίξουμε εναντίον. Έλα θα χάσω. Γιατί το λες με λάθος όνομα? Βάλε με... Ναι, ξέρω. Α, ναι, άγγλικο είναι. Ωραία. Τι να παίξουμε? Για όσους δεν μας ξέρετε ήδη, Πάμε είναι Ρονάλντο η Ρεγίνα, Πάμε Εγώ Μέση δεν με νοιάζει. είναι ο Εντάξει, Φώτης πέντε και ο Άγγελος. Σορτική ένα-δύο. Ο Φώτης και ο Άγγελος τώρα θα παίξουν ένα μάτς. Πήραν, όχι βασικά. Όχι έτσι ρε. Άλμα σε πάρε. Άλμα σε. Αμερική θα ψάξω δύο. A few hours later. Παιδιά, κάντε like και εγγραφή. Αμφιβάλλω αν έχει Έχει. Αμερική. Αμένωθη κοβή σε τριμπαντινό. Έλα λίγο εδώ, Φώτη. Φώτη, έλα λίγο εδώ. Φέρε το λίγο. Ρε μπρο. Να το βρω. Κοίτα λίγο. Μα εδώ. Δεν έχει Wi-Fi. Θα το βρούμε. Φω. Να το. Μαϊάμι. Ίντερ Μαϊάμι. Κάτσε να βάλω το Away. Βασικά θέλω να με... Όχι. Τελείωνε. Ωραία, πάμε. Ας μην κάνουμε αλλαγές ρε. Έλα ρε, αλλαγές ήθελα. Θέλε. Να βάλουμε την ώρα. Χαλάσει. Αν- Φαίνεται. Ναι ρε. Συγγνώμη. Παιδιά, θα ανεβεί αυτό. Παιδιά, τώρα τι θα μιλάμε γιατί παίζει να μαζί μάμα. Ναι, δεν πρέπει να μιλάμε. Δείτε λίγο το χέρι. Δεν θυμάμαι πώς γινόταν ρε. Το πρώτο κούρος σου. Παίζει ο Άγγελος. Παιδιά, είμαι τράπερ. Παιδιά, Δεν κάνεις άκρη. θα βγάλω τραγούδι άμα φτάσω 20 εγγραφές. Και θα δείξω πρόσωπα. Με τα παιδιά παίζω εγώ. Με κάποιον. Με μένα. Με τον ειδικό. Οκ. Ρε, ο Άγγελος τι κάνει. Περνάει. Όχι ρε, τι έβγαλε. Πάου, φάουλ, φάουλ. Πέναντι είναι. Σωστό. Το έδωσε. Ρε, τι κάνεις με τη ζωή σου. Μη είπα να τηρευτώ. Πώς κάνουμε κάτι με το τετράγωνο. Πώς αλλάζω παίχτη. Γκολ, βάτω. Γκολ! Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τι πάει εδώ. Κάνε γκρίντι. Πώς κάνεις γκρίνι? Δεν θυμάμαι, αλλά Θα με το βρω. R1 αλλάζω. Παιδιά, εγώ θα βρω πώς κάνεις γκρίνι. 10. Δεν πιάνουμε ποτέ. Κοιτάξτε εδώ τι γκολάρες βάζω. Στο 6 έβαλα γκολ. Πόσο παικτάρας είναι. Έλα, όσο μπλάκι ήταν. Άγγελε, για πες λοιπόν τι είχαμε κάνει. Είχαμε πάρει 6 κόκκινες. Εγώ είχα πάρει. 4 εσύ. Μία. Θυμάσαι στο Ο βίντεο. κόκκινη πήρε το άδειο. Εγώ πώς παίρνω κόκκινες. Εγώ τα Σε παίρνω μισή κόκκινες. ώρα μάλλον. Εντάξει, όχι. Άιντε ρε. Εμένα με μισούνε μόνο οι μαύροι. Σφίριξε. Μην τραυματίσει και κανένα μέση και έχουμε άλλο. Σε Σου μια, άρεσε, δεν. σε μια φάση τραυματίζω το Μέση. Εντάξει, θα βάλουμε. Όχι, δύο κόκκινες. Μπορείς να ρίξεις και σουτ. Ναι, σούτ να κάνω. Εκεί πέρα πήγαινε στο δοκάρι. Στο δοκάρι το άλλο. Όχι. Πολύ σούτ out θα πάει. Το ρίξω μέσα. Παιδιά, θέλετε να πάω 5 κόκκινες. Δεν πιάστηκε εκεί. Ρονάλντο, πάσα! Πώς κάνω σου. Και γκολ! Τι έγινε ρε πήρε. Offside. Κόλλα το λίγο. Φώτη, κόλλα το λίγο. Ποιο, Εκείνο. ποιο να κολλήσω. Αυτό που παίζετε. Ένα λεπτάκι. Σταμάτα ρε, να κάνεις τάκλι. Τι, Ωραία, αυτό εδώ είναι το Wi-Fi σας. Δεν πιάνει. πες στη μαμά μου. Κίτρινη, εντάξει. Ο Γκαν Αλ Αγκαχμάν. Καλό. Πρέπει να τον αλλάξω. Κάτι θες, δεν με νοιάζει.
πειράζει εμένα. I'm in the thick of this, everybody know. Α, θα κάνω. Κι άλλο φάουλ ήταν. Εντάξει, όχι. Θα πιαστεί και πότε. 2 κόκκινες έχεις πάρει. Ναι, μία μπρίνη. Ο Νάσερ. Αλλά σέρι, αλλά. Τα παιδιά θα τον αρχίσω στα τάκλινες. Να σε κάνω κλαδεύματα. Όχι. Φιλικό είναι, στα φιλικά απαγορεύεται τα τάκλινγκ, το ξέρεις. Όχι. Γι' αυτό λέγονται φιλικά. Δεν λέγονται γι' αυτό. Γι' αυτό λέγονται. Δεν πειράζει. Και για να μην υπάρχουν ρατσιστές στο παιχνίδι. Και Αντί για πες λίγο τι με κάνουν τα κορίτσια στο σχολείο. Τον βαράνε. Πολύ σαν. Γιατί είμαι μαύρος. Όχι μόνο Και πες λίγο γιατί τι ήταν όταν εγώ είχα πει πρώτος και σηκώνεις έναν άλλον, τι έγινε. Επειδή είναι μαύρος, Μα δίκης. δεν το σήκωσαν ρε μπρο. Και επειδή σήκωσαν έναν άσπρο, τι να είναι. Ναι, δηλαδή δεν σηκώνω τον Άγγελο. Πότε έγινε. Τώρα αυτό με τον Τιφλόρε. Α, Τελείωνε! Άντε! Έλα! Θα σου σπάσω. Γκολ! Τι Γκολαρό! Τι γκολ! Ρε, out πήγε! Ρε, out πήγε! Out πήγε. Α, καλά! Δεν είσαι καλά, δεν είσαι καθόλου καλά. Ναι, δεν είναι φιλικό αυτό. Friendly match. Αμένο thick of this. Μην μου πεις ότι πήρε ο πας Ρονάλντο και κόκκινη. δίταξε πας στα αγγλικά, για πες. Σίνια. Α, εμείς πάμε στη... Τρίτη κόκκινη. Εμείς πάμε στη σύνολο, την άλλη. Σταμάτα! Παιδιά θα σταματήσει το παιχνίδι. Φώτη, σταμάτη να κάνεις τα. Δεν ξέρω, μ' αρέσει. Εμένα δεν μου αρέσει. Κάνε κι εσύ. Με το τετράγωνο γίνονται. Μπάγαρη τηλεόραση. Όχι ρε, έτσι το κάνει πάντα. Δεν πιάστηκε ποτέ. Φάουλ! Ρε μπρο, δεν ξέρεις τι είναι αυτό. Αυτό είναι το φάουλ. Εγώ τίποτα, ποτέ φάουλς δεν κάνω. Εσένα δεν σε παίζουνε. Όχι, μετά παίζω. Α, Φώτη, σταμάτη να κάνεις τάκλινγκ όλη την ώρα. Έχεις φάει 3 κίτρινες. Κόκκινος. Κόκκινη. Offside. ρε τι. Στις 2 βγαίνεις έξω, ρε φίλε. Στις 4. Στις 4, γιατί βγαίνεις στις 2 έξω. 5. Τις κίτρινες. Έτσι νομίζω. Σε κανονικό αγώνα θα είχα φάει 3. Πώς κάνουν τάκλινγκ. Εγώ είμαι εγώ. Αφού με εγώ. Πώς κάνουν τάκλινγκ. Δεν είναι.